Ρενέ Μαγκρίτ. Αφιέρωμα. Οι πίνακες μου δεν σημαίνουν κάτι, επειδή και το μυστήριο δεν σημαίνει κάτι. Είναι απλά άγνωστο. Πειραματιζόμενος με διάφορες μορφές τέχνης, συνειδητοποιεί ότι ο σουρεαλισμός τον εκφράζει περισσότερο. Το να είσαι σουρεαλιστής σημαίνει ότι απαγορεύεις τον εγκέφαλό σου να θυμάται όσα έχει δει και ότι είσαι πάντα σε επιφυλακή για αυτό που ποτέ δεν υπήρξε, θα πει χαρακτηριστικά. Το 1925 ζωγραφίζει τον πρώτο του σουρεαλιστικό πίνακα, ο Χαμένος Αναβάτης. Είναι ένα θέμα στο οποίο ο ζωγράφος θα επανέλθει πολλές φορές κατά τη διάρκεια της καριέρας του, παρουσιάζοντάς το σε διάφορες παραλλαγές. Το 1927 πραγματοποιεί την πρώτη του έκθεση στις Βρυξέλλες, η οποία περιλαμβάνει μεγάλη ποικιλία έργων, καθώς ο Μαγκρίτ εκείνη την περίοδο της ζωής του ζωγράφιζε σχεδόν ένα πίνακα την ημέρα. Η κριτική είναι εξαιρετικά επιθετική και ο ζωγράφος, πικραμένος και απογοητευμένος, μετακομίζει στο Παρίσι. Γνωρίζεται και γίνεται φίλος με τον Αντρέ Μπρετόν, την κεντρική φυσιογνωμία του κινήματος του σουρεαλισμού, και εντάσσεται στην ομάδα του. Επηρεασμένος από τον Ντεκήρικο, μπροστά στο έργο του οποίου το 1925 έβαλε τα κλάματα, αρχίζει να ζωγραφίζει ερωτικά αντικείμενα μέσα σε ονειρικό περιβάλλον. Για τον Μαγκρίτ, αυτό που κρύβεται είναι πιο σημαντικό από ό,τι είναι ορατό. Αυτό ήταν αλήθεια τόσο για τους φόβους του, όσο και για τον τρόπο που απεικόνιζε το μυστηριώδες. Καλύπτοντας πρόσωπα, κεφάλια και σώματα, δεν είναι πεδίο και τόσο να κρύψει, όσο να δείξει την αποξένωση, κάτι που έκανε από πολύ νωρίς. Ό,τι βλέπουμε κρύβει ένα άλλο πράγμα. Πάντα θέλουμε να δούμε τι είναι κρυμμένο πίσω από αυτό που βλέπουμε, θα γράψει. Όταν έκλεισε η γκαλερί La Chantor και το συμβόλαιό του πάβει να ισχύει, ο Μαγκρίτ επιστρέφει στη διαφήμιση και τις Βρυξέλλες, όπου και παραμένει κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Χάνει την επαφή του με τον Μπρετόν και σαν αντίδραση στα ζωφερά συναισθήματα που του προξενεί η γερμανική κατοχή, υιοθετεί το 1943-44 ένα ζωηρόχρωμο στυλ, γνωστό ως περίοδος Ρενουάρ. Ενώ για λίγο θα πειραματιστεί και με ένα ακραίο είδος ζωγραφικής, με ομές θεματικές που διακομωδούσε τους φοβιστές, και ο ίδιος το ονόμασε Βάρς, αγελάδα. Αυτή την αίσθηση χάους και αμφισβήτησης των πάντων που προωθεί ο σουρεαλισμός κατάφεραν να τη μεταδώσουν επιτυχέστερα αυτοί οι ανόητοι, οι Ναζί. Αντί λοιπόν της διάδοσης του πεσημισμού, εγώ πλέον προτείνω την αναζήτηση της ευθυμίας, λέει για αυτή του τη μεταστροφή. Την ίδια εποχή, για να επιβιώσει, θα πλαστογραφήσει με ιδιαίτερη επιτυχία έργα των Σεζάν, Πικάσο και Βαν Γκόγκ, ενώ λέγεται ότι το ίδιο έκανε και με χαρτονομίσματα. Το 1947 ξεκινάει η συνεργασία του με τον γκαλερίστα Αλέξανδρο Ιόλα, τον αγαπημένο φίλο όπως τον αποκαλεί, θα τον εκπροσωπήσει μέχρι το θάνατό του. Μέχρι το τέλος της ζωής του παραμένει στις Βρυξέλλες, διατηρεί το σουρεαλιστικό του στυλ, ενώ ασχολείται και με τη γλυπτική. Δεν διστάζει να χρησιμοποιήσει διάσημα έργα ζωγραφικής, τα οποία αναδημιουργεί, όπως το μπαλκόνι του Μανέ, αντικαθιστώντας τις φιγούρες του έργου με φέρετρα. Ο Μαγκρίτ διαθέτει χιούμορ, παρότι ήταν πεσημιστής. Του αρέσει να εικονογραφεί γρίφους και ποτέ δεν έδινε ερμηνείες για τα έργα του. Η ζωγραφική μου είναι ορατές εικόνες που δεν κρύβουν κάτι, προκαλούν μυστήριο και πράγματι όταν κάποιος βλέπει έναν από τους πίνακές μου, θέτει στον εαυτό του αυτή την απλή ερώτηση. Τι σημαίνει αυτό? Οι πίνακές μου δεν σημαίνουν κάτι, επειδή και το μυστήριο δεν σημαίνει κάτι. Είναι απλά άγνωστο. Από τα πιο διάσημα ενίγματά του είναι το έργο του 1928 με τίτλο «Η προδοσία των εικόνων», που απεικονίζει μια ξύλινη πίπα σε μονόχρωμο μπεζ φόντο, ενώ από κάτω φιγουράρει με καλλιτεχνικά γράμματα η φράση «Αυτή δεν είναι μια πίπα». Ο Μισελ Φουκώ, ένας από τους κορυφαίους θεωρητικούς της σημειολογίας και γλωσσολογίας, θα δώσει τον ίδιο τίτλο σε ένα από τα διασημότερα δοκίμια του, όπου ασχολείται με το φαίνεστε και το είναι. Α, η διάσημη πίπα. Πόσοι με κατηγόρησαν για αυτήν. Κι όμως,
Αν σας ζητούσα να μου τη γεμίσετε, θα τα καταφέρνατε? Όχι, είναι απλά ένα σύμβολο, δεν είναι? Συνεπώς, αν κάτω από τη ζωγραφιά μου είχα γράψει «Αυτή είναι μία πίπα», θα είχα πει ψέματα. Είναι το χαρακτηριστικό του σχόλιο. Ο ζωγράφος που ζωγράφιζε με κοστούμι και γυλαίκο, σαν τους άντρες με τα καπέλα που συναντάμε στους πίνακες του, δεν ήταν καθόλου εύκολο να γίνει αποδεκτός από την καλλιτεχνική ελίτ της εποχής του. Πόσο μάλλον που ουσιαστικά δεν σχετίστηκε με κανένα κίνημα, καθώς ασκούσε σκληρή κριτική ακόμα και στους σουρεαλιστές, ιδιαίτερα στον Μπρεντόν. Ο άνθρωπος με το καπέλο είναι ο κύριος μέσος όρος σε όλη την ανωνυμία του. Και εγώ φοράω καπέλο. Δεν έχω καμία ιδιαίτερη επιθυμία να ξεχωρίσω από το πλήθος, γράφει. Μπορεί να μην επιθυμούσε να ξεχωρίζει. Ωστόσο, ο Μαγκρίτ κατάφερε να επηρεάσει όχι μόνο συγκεκριμένους καλλιτέχνες, αλλά και το λαϊκό πολιτισμό και ολόκληρο τον κόσμο της τέχνης, χάρη στη μοναδική του ικανότητα να παρουσιάζει με εντελώς διαφορετικό τρόπο κάτι συνηθισμένο. Πράγμα που τον έκανε εξαιρετικά δημοφιλή, ειδικά τη δεκαετία του 1960. Δυστυχώς, μεγάλο μέρος του έργου του έχει κλαπεί και χρησιμοποιηθεί σε βιβλία, έντυπες διαφημίσεις και με άλλους τρόπους, λόγω του ξεχωριστού του στυλ. Ο χαρακτηρισμός «πάπας της pop art» που του αποδόθηκε δεν του χαροποίησε ιδιαίτερα, καθώς τη θεωρούσε φθηνή. Πρόκειται για στυλ διαθέσιμο σε κάθε επιτυχημένο διακοσμητή παραθύρων, θα πει χωρίς να μασίσει τα λόγια του. Πεθαίνει από καρκίνο στο πάγκρεας στις 15 Αυγούστου του 1967 και τάφηκε στις Βρυξέλλες. Το έργο του εξακολουθεί μέχρι και σήμερα να είναι στην επικαιρότητα, στην πατρίδα του και σε όλο τον κόσμο. Δεν εισήγαγε απλώς ένα νέο ύφος. Ήταν ηγέτης του σουρεαλιστικού ύφους και καθιέρωσε έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο να βλέπουμε την τέχνη με τους πίνακες και τα γλυπτά που δημιούργησε κατά τη διάρκεια της καριέρας του.